Βρισκόμαστε στο περίπτερο του Κετάκ και βλέπουμε λύσεις μη επανδρωμένων kamikaze drones, όπως επίσης και λύσεις αντιμετώπισης μη επανδρωμένων. Εδώ βλέπουμε ένα anti-drone gun εμβέλειας 2 χιλιόμετρων. Το χρησιμοποιούν οι ενόπλες δυνάμεις, το έχουν. Και εδώ βλέπουμε ένα FPV drone, ένα kamikaze FPV drone. Από πάνω έχει την μπαταρία, από κάτω έχει το εκρηκτικό και το χρησιμοποιούν και αυτό είναι ενόπλες δυνάμεις. Το είχαν χρησιμοποιήσει και σε μια άσκηση στον Όλυμπο που είχε βρεθεί και ο κύριος Υπουργός. Και εδώ βλέπουμε βίντεο από το περιπλάνο πυρομαχικό, από το FPV drone, από τη χρήση. Αυτά από το Κετάκ.